Να μιλάμε για την Κατερίνα που αγαπήσαμε. Μην αλλάζεις τώρα φυσιογνωμία. Ένα πρωτοποριακό γκουρμέ δείπνο με σκοπό την ενίσχυση της ΕΛΕΠΑΠ πραγματοποιήθηκε χθες το βράδυ στην Αθήνα με τίτλο Taste the Fashion. Ένας ιδιαίτερος συνδυασμός μόδας και γαστρονομίας. Θα σας δούμε πάλι τηλεοπτικά σε κάποιο σοου έτσι μαγειρικής ή σε μια εκπομπή μαγειρικής? Δεν νομίζω, δεν ξέρω, αλλά δεν νομίζω. Δεν ξέρει κανείς ποτέ, δεν νομίζω. Σας έχουν γίνει προτάσεις για να κάνετε μια δική σας ψάχνω, άμα θέλετε εσείς πείτε μου, ψάχνω παιδιά, ψάχνω. Θέλετε μια τηλεοπτική εκπομπή μαγειρικής? Είναι όλα αυτά που λέτε είναι υποθετικά. Θα σας πω ότι αν τη γιαγιά μου ήταν αλλιώς θα τη λέγανε Ανδρέα. Φύγατε από το Μέγκα και πάλι με γλυκές αλχημίες σας βλέπουμε στο Sky. Θέλω να πούμε την ίδια εκπομπή. Θέλω να μου πείτε, το διαζύγιο σας έτσι με το κανάλι έγινε από δική σας θέληση? Όχι, ήταν οι συγκυρίες όπως τα ξέρουμε όλοι, ότι και το κανάλι δεν ήθελε να σταματήσει η εκπομπή, γιατί η εκπομπή στα 4 χρόνια που ήταν στο Μέγκα πήγαινε πάρα πολύ καλά. Αλλά οι συγκυρίες και τα οικονομικά προβλήματα που δημιουργήθηκαν αναγκάσαν με από κοινού να αποχωρήσω και να συνεχίσω σε ένα άλλο κανάλι, κάνοντας την παραγωγή πλέον μόνος μου και κάνω μια εκπομπή όπως τη θέλω και όπως την αγαπώ εγώ. Το Just δεν έχει προλάβει να μου λείψει ούτε λεπτό για ένα λόγο. Γιατί από την επόμενη κιόλας Τετάρτη έδωσα το πρώτο μάθημα στο δεύτερο εξάμηνο του μεταπτυχιακού μου. Και επειδή αυτή είναι η πιο πιεσμένη περίοδος που έχω περάσει από τις Πανελλήνιες, δεν έχω μεγάλες πολυτέλειες για τέτοιου είδους συναισθήματα. Αλλά τις Τετάρτες έτσι λίγο κλεφτά με ανοιχτά τα βιβλία για άλοθη, το βλέπω και χαίρομαι. Θα σας δούμε στο τελικό να ξανατραγουδήσετε? Γίνεται και στο Just πηγαίνουν όλοι στο τελικό? Δεν το ξέρω. Κάποιοι θα έχουν και guest εμφάνιση. Σας έχουν κάνει ότι θα εμφανιστούν ξανά ως guest. Τώρα ακούστε, επειδή εγώ δήλωσα στους αγαπημένους μου φίλους εκεί στο Μέγκα ότι μέχρι 6 Ιουνίου που τελειώνουν τα μαθήματά μου δεν μπορώ ούτε να ανασάνω, δεν τίθεται τέτοιο θέμα για μένα. Μετά αν αυτό που μου λέτε είναι στο τελικό θα το προλάβω φαντάζομαι και με χαρά. Συνήθως όποιος αποχωρεί από την τηλεόραση πιστεύω ότι ίσως κουράζεται ο ίδιος. Εγώ αυτό βλέπω από την εμπειρία μου. Γιατί είναι πάρα πολύ συμπαθητικός άνθρωπος, ήταν πολύ καλός και πολύ καλός με όλους μας. Δεν είχα δει κάτι να υπάρχει άσχημο, κάποιο κλίμα. Η τηλεόραση είναι μέσα στη δουλειά μας, μ' άρεσε πάρα πολύ το Just και μ' αρέσουν πάρα πολύ τα προγράμματα που δεν έχουν να κάνουν με εισαγωγικά κανιβαλισμό ή να παίρνουμε κάτι και αν θέλουμε να το κάνουμε μεγάλο. Αυτά που δεν έχουν πίεση. Αυτό μου άρεσε γιατί ήταν αυτό που ήταν. Πέρασα πάρα πολύ ωραία, γνώρισα εξαιρετικό κόσμο. Το ταξίδι στο The Voice ήταν ένα μοναδικό ταξίδι. Το σκέφτομαι με χαρά και με αγάπη. Έχω κρατήσει επαφές και με τους coach και με τα παιδιά που πέρασαν από το παιχνίδι. Δεν ξέρω τι θα γίνει την επόμενη χρονιά. Σίγουρα όμως ήταν ένα υπέροχο ταξίδι και μοναδικό. Το κομμάτι της παρουσίασης, δοκιμάζοντάς το, ανακάλυψα ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Και ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με το ζωντανό πρόγραμμα. Δηλαδή, κατάλαβα ότι είναι κάτι που μου ταιριάζει. Δεν ξέρω ακόμα να σας πω με σιγουριά τι θα γίνει του χρόνου, αλλά η τηλεόραση είναι στις προθέσεις μου και στα πλάνα τα μελλοντικά, ναι. Είχαμε δημοτικές εκλογές και ο φίλος ο Ηλίας Ψινάκης πέρασε, βγήκε. Περήφανος, χαίρομαι από την πρώτη Κυριακή, χαίρομαι πάρα πολύ. Είναι ένας άνθρωπος που αξίζει τα καλύτερα, έχει δουλέψει πάρα πολύ σε αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που τα κατάφερε.